Το απόψινό θέμα είναι το θέμα unit testing απασχόλησε ιδιαίτερα τον τελευταίο χρόνο και τα τελευταίο 1-2 χρόνια, όπου σε ένα έτσι γρήγορα αναπτυσσόμενο περιβάλλον θέλαμε να ήμασταν πιο ευέλικτοι και πιο γρήγορα, να μπορούμε να κάνουμε αλλαγές πιο γρήγορα. Οπότε επενδύσαμε στο testing, περισσότερο στο unit testing, προκειμένου να μπορέσουμε να κάνουμε adapt γρήγορα σε αλλαγές. Έτσι, ψάχνοντας καλύτερους τρόπους να γράψω tests, έφτασα στα first principles. Είναι μια θεωρία που κυκλοφορεί έτσι αρκετά στο ίντερνετ, μπορείτε να το ψάξετε κι εσείς. Την έκανα apply στην δικιά μου καθημερινότητα και δούλεψε, μπορώ να πω, αρκετά. Το θέμα οπότε είναι αυτό. Παρόλο που τα principles αυτά κάνουν apply κυρίως σε unit tests, νομίζω ότι μπορούν να εφαρμοστούν άνετα σε όλες τις οικογένειες των tests, ακόμα και σε ένα ολόκληρο test suite. Είναι μια καλή έτσι, ομάδα από guidelines να έχουμε στο μυαλό μας όταν γράφουμε tests. Τώρα, ποιος είμαι εγώ? Εγώ είμαι ο Κώστας Βαριώτης, όπως σας είπα πριν. Τα τελευταία χρόνια το περιβάλλον που τα τελευταία χρόνια τα αφιέρωσα στο Good Video, ένα startup στην Θεσσαλονίκη. Startup περιβάλλον, όπως σας είπα και πριν, γι' αυτό είχαμε και πάρα πολλές γρήγορες αλλαγές. Εκτός από το Good Video, έχω ένα project που τρέχω το τελευταίο χρόνο, είναι το Devastation Podcast, είναι ένα ελληνικό podcast για developers. Αν δεν έχετε ακούσει, μπορείτε να το τσεκάρετε και να μου στείλετε να μου δείτε τις γνώμες σας. Έτσι έχω πάρα πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολλά ωραία επεισόδια με διαφορετικούς καλεσμένους κάθε φορά. Επίσης στη Θεσσαλονίκη είμαι και εγώ στην ομάδα οργάνωσης του Devil, ένα από τα μεγαλύτερα συνέδρια web development στη Θεσσαλονίκη. Γίνεται κάθε χρόνο, έχει τρέξει πολύ όμορφα τα τελευταία 2 χρόνια και έχουμε ήδη προγραμματίσει για τα επόμενα 2 χρόνια τις επόμενες εκδόσεις του. Επίσης, το Sketchy Tech είναι επίσης ένα προζεκτάκι στη Θεσσαλονίκη. Είμαστε μια παρεΐτσα από techies και developers που μαζευόμαστε και κάνουμε ωραία πράγματα. Επίσης, μπορείτε να δείτε στο site της δράσης μας. Περισσότερες πληροφορίες για μένα στο kostasvarioutis.com. Ποιο είναι το μενού τώρα για απόψε? Είμαι σίγουρος ότι όλοι ξέρετε περί τίνος πρόκειται, τι εννοούμε όταν λέμε testing, τι εννοούμε όταν λέμε unit. Είμαι σίγουρος ότι όλοι γνωρίζετε τι εννοούμε με τον όρο unit test, αλλά ας το πάρουμε έτσι πολύ γρήγορα από την αρχή για να είμαστε όλοι συγχρονισμένοι. Επίσης, για ποιο λόγο να γράψουμε ένα, για ποιο λόγο να δώσουμε περισσότερη βαρύτητα σε unit test και στο τέλος καταλήξουμε στα first principles. Τι είναι ένα unit λοιπόν, as in unit test? Το unit είναι το μικρότερο κομμάτι του πηγαίου κώδικα, του λογισμικού μας, το οποίο μπορούμε να το τεστάρουμε. Για να μπορούμε να το τεστάρουμε σημαίνει ότι κάνει ένα και μόνο πράγμα. Και αυτό ακριβώς ψάχνουμε. Το μικρότερο κομμάτι του κώδικα, το οποίο κάνει ακριβώς ένα και μόνο πράγμα. Τώρα, ανάλογα με το stack, ανάλογα με την ομάδα, ανάλογα με τη γλώσσα, μπορεί να πάρει διαφορετικές μορφές ένα unit. Μπορεί να είναι ένα function, μπορεί να είναι ένα class, ένα ολόκληρο class, μπορεί να είναι ένα module σε JavaScript, ένα interface σε άλλες γλώσσες, κουλπού. Εμάς μας ενδιαφέρει ακριβώς αυτό, να βρούμε το μικρότερο κομμάτι του κώδικα που κάνει ένα και μόνο πράγμα. Όταν λοιπόν το βρούμε αυτό, στον κώδικά μας, θέλουμε να το τεστάρουμε. Εκεί έρχεται το unit test, το οποίο είναι ακριβώς επίσης ένα function, το οποίο δεδομένου του unit, θέλουμε να τεστάρουμε ότι αυτό το unit κάνει τη δουλειά που θέλουμε να κάνει και την κάνει σωστά, την κάνει όπως θέλουμε εμείς να την κάνει. Μία π.χ. ένα function πρόσθεσης, το οποίο θα παίρνει τα ορίσματα 5 και 10, θα μας επιστρέψει το 15 και αυτό ακριβώς είναι το unit test. Ξέρουμε ότι μας επιστρέφει πάντα τον αριθμό 15. Δεν μας ενδιαφέρει τι κάνει το function, το unit, δεν μας ενδιαφέρει αν κάνει πρόσθεση, αν κάνει διαίρεση, οτιδήποτε. Ξέρουμε ότι θα μας επιστρέψει 15, δεδομένου ότι του δώσαμε ορίσματα 5 και 10. Δεδομένου λοιπόν μια σειρά από ορίσματα, θα μας επιστρέψει κάποια αποτελέσματα. Θέλουμε να σιγουρευτούμε ότι θα επιστρέψει αυτά τα αποτελέσματα. Για ποιο λόγο να γράψουμε τώρα ένα unit test, για ποιο λόγο να γράψουμε γενικά test? Το πιο καταδευτικό επιχείρημα που χρησιμοποιώ εγώ στις συζητήσεις μου είναι ότι είναι ένα γραπτό συμβόλαιο, τα test.
άπαξ και γραφτεί ένα τεστ, άπαξ και γραφτεί το specification, ότι αυτό το function του προηγούμενου παραδείγματος θα επιστρέψει 15, είναι αυτό τέλος. Εάν για οποιοδήποτε λόγο επιστρέψει 14 ή επιστρέψει 16, σημαίνει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα, έχουμε άμεση ανταπόκριση, έχουμε άμεσο feedback ότι κάτι πήγε στραβά και είμαστε σε θέση να το διορθώσουμε πολύ πιο γρήγορα προτού αυτό φτάσει εκεί που δεν πρέπει να φτάσει. Είτε στον τελικό πελάτη, είτε στο οποιονδήποτε άλλο. Έτσι λοιπόν τα τεστ, ιδιαίτερα τα unit test, και θα δούμε παρακάτω γιατί, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τι γίνεται με άλλες μορφές testing. Τα πιο γνωστά επίπεδα κατηγοριοποίησης των τεστ είναι ξεκινώντας από ένα επίπεδο που είναι τα unit test, τα οποία τεστάρουν τη λειτουργία των individual units, των μικρότερων κομματιών κώδικα μέσα στο code base μας. Πιο πάνω μπορούμε να πάμε στα integration test, ακόμα ένα επίπεδο κατηγοριοποίησης, στο οποίο επίπεδο τεστάρουμε την επικοινωνία των διαφορετικών units. Και ένα επίπεδο πιο πάνω έχουμε τα UI κάθετος end-to-end tests, τα οποία πλέον τεστάρουμε όλη τη διαδικασία από μπρος μέχρι πίσω. Π.χ. σε ένα UI test θα μπορούσαμε να τεστάρουμε ότι όταν πατηθεί ένα κλικ, σε αυτοματοποιημένο περιβάλλον πάντα, όταν πατηθεί ένα κλικ σε ένα UI interface, θα φύγει ένα request, θα πάει στο server, θα πάει στη βάση, θα επιστρέψει πάλι πίσω και το κουμπί από λευκό θα γίνει μπλε. Αυτό είναι ένα παράδειγμα ενός UI test. Ανάμεσα σε αυτά τα επίπεδα θα βρούμε και άλλες μορφές testing και άλλους τύπους testing. Θα βρούμε functional testing, system testing, smoke tests, έχει πάρα πολλούς διαφορετικούς τύπους. Τα επίπεδα συνήθως είναι αυτά. Τώρα, συνήθως σε οργανισμούς και ομάδες λογισμικού συναντάμε ένα τέτοιο τύπο ιεραρχίας, όπου δίνουμε περισσότερο βάση στα UI end-to-end tests, λιγότερο στα integration και ακόμα λιγότερο στα unit tests. Το πρόβλημα είναι ότι όσο πιο πάνω ανεβαίνουμε στην ιεραρχία, τα tests γίνονται και πιο αργά για να τρέξουν και να μας δώσουν δηλαδή το feedback σε τι κατάσταση βρίσκεται το code base και γίνονται και πιο ακριβά, γιατί χρειάζονται περισσότερα resources, περισσότερους ανθρώπους κτλ. Όσο κατεβαίνουμε πιο κάτω, έχουμε και πιο γρήγορα τεστ και πιο φθηνή υλοποίηση. Η θεωρία λοιπόν αυτή, που μπορείτε επίσης να το βρείτε στο διαδίκτυο, έχει γράψει ένα σχετικό άρθρο ο Μάρτιν Φάουλερ, πολύ ωραίο άρθρο, είναι αυτή της αντίστροφης πυραμίδας, όπου μας λέει να δώσουμε περισσότερο βάρος στα units, ακριβώς επειδή έχουμε πιο γρήγορη εκτέλεση και πιο φθηνή υλοποίηση. Το πρόβλημα βέβαια εδώ πέρα είναι ακριβώς επειδή δίνουμε περισσότερη βάση στα UI test, επειδή είναι πιο εύκολο συνήθως να γραφτούν και καμιά φορά σε περισσότερες περιπτώσεις δεν χρειάζεται καν τεχνικές γνώσεις για να γραφτούν. Οπότε μπορούμε να έχουμε π.χ. τους developers να γράφουν features και να έχουμε άλλους ανθρώπους μη τεχνικούς, περισσότερες περιπτώσεις να γράφουν τα UI test. Εμείς όμως θέλουμε να δίνουμε περισσότερη βάση στα unit test, ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Έτσι φτάνουμε στα first principles. Το first είναι ένα ακρονίμιο από τις λέξεις fast, isolated, repeatable, self-verifying και timely. Κάθε μία έχει τη σημασία της. Ας τα δούμε πολύ γρήγορα ένα-ένα. Fast. Θέλουμε τα unit test μας να τρέχουν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Για να το κάνουμε αυτό, προσπαθούμε να αποφύγουμε input-output λειτουργίες. Π.χ. να χτυπάμε βάσεις, να χτυπάμε κάρτα δικτύου, να χτυπάμε το file system. Όλα αυτά είναι χρονοβόρες διαδικασίες που δεν θέλουμε να τις κάνουμε στα unit test. Θέλουμε να τρέχουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται, ούτως ώστε πρώτα απ' όλα να μην κολλάμε σαν προγραμματιστές να γράφουμε το feature μας, να τρέξουμε το test suite, αλλά αν π.χ. χρειάζεται ένα test suite, π.χ. χρειάζεται 5 δευτερόλεπτα για να τρέξει, μπορούμε να το τρέχουμε συνέχεια μέσα στο χρόνο που αφιερώνουμε για την υλοποίηση και στο τέλος, π.χ. του 8ωρου, του shift, ο συνολικός χρόνος που τρέχουμε το test suite να μην είναι ένα μελιτέος. Και όμως να έχουμε πάρει όλα τα benefits από το test suite, να ξέρουμε ότι ο κώδικας εξακολουθεί να λειτουργεί σωστά και να μην περιμένουμε να το τρέξουμε μία φορά στο τέλος και να περιμένουμε και μισή, μία, 2 ώρες. Το πιο συνηθισμένο
η πιο συνηθισμένη τεχνική για να μην χτυπάμε π.χ. βάσεις, κάρτες δικτύου κτλ. Είναι τα stubs. Εγώ χρησιμοποιώ, αυτό είναι ένα παράδειγμα γραμμένο σε Mocha. Αυτό είναι ένα test case, ένα κομμάτι μόνο από ένα unit test. Εδώ θέλω να πω ότι το συγκεκριμένο function, το query, θα κάνει flow ένα error. Για να το κάνω αυτό, ξέρω ότι το query χρησιμοποιείται το store, το οποίο εσωτερικά τρέχει και αυτό και κάνει τις δουλειές του. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνει. Θέλω όμως το store, όταν το περάσω μέσα στο function του query, να κάνει reject ένα promise, ούτως ώστε να κάνει reject και το function το οποίο τεστάρει. Στην προηγούμενη περίπτωση το query. Έτσι θα μπω στο catch function, θα κάνω το expectation ότι το message του error ήταν αυτό που περίμενα να είναι και θα κλείσει το unit. Επίσης, ακόμα ένα ωραίο εργαλειάκι που χρησιμοποιώ πάρα πολύ είναι το knock. Το knock, ξέχασα να σου πω ότι τα παραδείγματα κυρίως είναι σε Node.js. Δεν ξέρω αν περιμένατε περισσότερο front-end, JavaScript ή οτιδήποτε. Το knock είναι ένας network interceptor. Αυτό σημαίνει ότι κάθεται ακριβώς μπροστά από την κάρτα δικτύου, ούτως ώστε οτιδήποτε network requests γίνουν στο code base μας, θα τα πιάσει στο knock, εφόσον τα έχουμε δηλώσει, δεν θα τα αφήσει να περάσουν, αλλά θα μας επιστρέψει αυτό που θέλουμε να μας επιστρέψει εμάς. Εδώ έχω ορίσει ότι όταν θα κάνω εγώ ένα request μέσα στο code base μου, σε αυτό το URL και σε αυτό το endpoint, στο κάθετος users κάθετος 1, θέλω να μου επιστρέψεις HTTP status code 200 και αυτό το payload. Έτσι θα τρέξει ο κωδικάς μου κανονικά, αλλά θα κάνει το request και θα υποθέτω ότι έχει πάρει αυτό το response. Πάρα πολύ ωραίο εργαλείο. Επίσης έχει ένα πάρα πολύ ωραίο feature με το recording, τα recordings, στα οποία μπορείς να το περάσεις σε ένα code base το οποίο έχει ήδη γραφτεί, δεν έχουν γραφτεί τεστ για οποιοδήποτε λόγο, θέλεις να γράψεις κάποια τεστ τα οποία να τρέχουν πιο γρήγορα. Μπορείς να το σετάρεις να κάνει record και οτιδήποτε request συμβούν στο network κατά τη διάρκεια που τρέχουν τα test, να τα πιάσει, να πάρει το response μία φορά και μετά να τα κασάρει. Τους ώστε οποτεδήποτε χτυπήσει ξανά το ίδιο URL, θα σου μιλήσει από δικά σου. Πολύ ωραίο. Isolated. Θέλουμε τα unit tests μεταξύ τους να είναι απομονωμένα και να μην έχουν καμία σχέση το ένα με το άλλο. Να μην υπάρχει order of run dependency, να θέλουμε να μπορούμε να τρέξουμε είτε όλα τα test μαζί, είτε ένα-ένα ξεχωριστά, επειδή δουλεύουμε σε ένα συγκεκριμένο feature, είτε δύο μαζί, είτε δύο-τρία μαζί, είτε οτιδήποτε. Επίσης, εκτός από το isolate μεταξύ τους, θέλουμε να μην έχουν και καμία σχέση με το environment που τρέχουμε, ώστε να τα τρέχουμε οπουδήποτε. Επίσης, και τέλος, σε κάθε unit test θα πρέπει να καλούμε μόνο τη μέθοδο στην οποία θέλουμε να τεστάρουμε και όχι να τρέχουμε κάποια άλλη function. Αν χρειάζεται να τρέξουμε κάποιο άλλο function, πολύ πιθανόν να έχουμε κάποιο πρόβλημα να χρειάζεται refactoring. Εδώ είναι ένα κακό παράδειγμα, όπου στο πρώτο unit test δημιουργώ ένα μοντέλο. Αυτό το function θα χτυπήσει, ίσως χτυπήσει μια βάση, ίσως χτυπήσει ένα in-memory, οτιδήποτε. Αλλά στο από κάτω, ακριβώς unit test, τα οποία θα μπορούν να είναι ξεχωριστά, έτσι μπορούν να είναι ξεχωριστά αρχεία. Προϋποθέτω ότι υπάρχει ένα τουλάχιστον resource από εκεί που το ζητάμε. Αυτό σημαίνει ότι αν τρέξω μόνο το δεύτερο τεστ θα σπάσει ή δεν θα τρέξει. Αυτό είναι κακό παράδειγμα. Θα έπρεπε καλύτερα, σε ένα άλλο διαφορετικό παράδειγμα, λίγο διαφορετικό παράδειγμα, όπου θέλω να τεστάρω το sorting. Ένα function που κάνει sort. Στο before statement του unit test θα προσπαθούσα να δημιουργήσω στο περιβάλλον οποιοδήποτε το περιβάλλον, μία σειρά από resources, από αντικείμενα. Στο test μου θα τέσταρα ότι το sorting δουλεύει κανονικά, και έρχονται τα resources αυτά και έρχονται σορταρισμένα με το όνομα, ξέρω εγώ, με ascending order. Και στο after θα καθάριζα το περιβάλλον, ούτως ώστε την επόμενη φορά που θα τρέξω το unit test να ξανατρέξει από την αρχή καθαρά. Έτσι δεν θα υπήρχε και κανένα dependency με άλλα test. Repeatable. Επίσης,
διαφορετικό. Δεν θέλουμε να επηρεαζόμαστε ή να έχουμε καμία εξάρτηση από το περιβάλλον. Για παράδειγμα, ένα ωραίο παράδειγμα θα ήταν αν εξαρτιόμασταν από την ώρα, την τοπική ώρα του συστήματος. Ένα προβληματάκι που μου είχε τύχει σε κάποια φάση ήταν που ήθελα να τεστάρω ένα cron job, το οποίο το σκεπτικό ήταν ότι έτρεχε, όταν ήθελα να τρέξει μια φορά το job και να ήταν π.χ. Τρίτη 12 η ώρα, αλλά ήθελα να τεστάρω τι θα γίνει όταν θα έτρεχε το job, θα ήταν Τετάρτη 1 η ώρα, ξέρω εγώ, ή 3 η ώρα το μεσημέρι. Ένα πολύ ωραίο επίσης τρικάκι είναι να μοντάρεις το date του συστήματος, ούτως ώστε να φέρεις το date που θέλεις εσύ και να του θέσεις το περιβάλλον που θέλεις να τρέξεις το τεστ σου. Έτσι, οποιοδήποτε και αν ήταν το περιβάλλον, οπουδήποτε και αν έτρεχε το τεστ, είτε έτρεχε στο δικό μου το μηχάνημα που ήταν σε π.χ. ελληνική ώρα, είτε έτρεχε στο web server που ήταν σε ώρα Ιρλανδίας, είτε έτρεχε οπουδήποτε αλλού, θα είχε πάντα τα ίδια δεδομένα και θα έτρεχε πάντα με τον ίδιο τρόπο και θα είχαμε πάντα τα ίδια αποτελέσματα. Δεν θέλουμε λοιπόν να εξαρτιόμαστε με κανένα τρόπο με το σύστημα και με το τοπικό περιβάλλον. Self-verifying. Ο σκοπός του κάθε test suite, π.χ. το Mocha, έχει ένα reporter, ο οποίος reporter μας λέει ποια τεστ τρέξανε, ποια τεστ δεν τρέξανε. Ο σκοπός αυτού του reporter είναι να μας βγάλει εμάς από τη δουλειά όταν θα σπάσει ένα τεστ, να δούμε για ποιο λόγο έσπασε. Θέλουμε το test suite να μας δίνει άμεσα αποτελέσματα, άμεσο feedback για το τι ακριβώς πήγε στραβά, ούτως ώστε να πάμε κατευθείαν να το διορθώσουμε εκεί. Θέλουμε να ξέρουμε το τεστ το ίδιο να ξέρει άμα έσπασε ή όχι. Ένα function το οποίο δεν θα ρίξει ποτέ δεν θα κάνει throw ποτέ κάποιο exception, το τεστ δεν θα ξέρει ποτέ άμα έσπασε ή όχι. Σε αυτό το παράδειγμα, test case επίσης, τρέχω ένα function, παίρνω ένα αντικείμενο, κάνω δύο διαφορετικά expectations. Έχω δύο διαφορετικά expectations σε ένα test case. Αυτό σημαίνει ότι όταν θα σπάσει αυτό το test case, δεν θα ξέρω ποια γραμμή πήγε στραβά. Ένα καλύτερο παράδειγμα θα ήταν σε δύο διαφορετικά units, σε κάθε unit, test case, να έχω ένα και μόνο expectation, ούτως ώστε να ξέρω ακριβώς ποιο ήταν το πρόβλημα, τι περίμενα να έρθει, τι δεν ήρθε σωστά και να πάω κατευθείαν να το διορθώσω. Όσο πιο περιληπτικά και πιο λεπτομερές είναι τα test kits, τόσο το καλύτερο. Δεν χρειάζεται να προσπαθούμε να αποφύγουμε μερικές έξτρα γραμμές. Πληρότητα και χρόνος. Μην προσπαθείτε να πιάσετε 100% code coverage, δεν έχει κανένα νόημα. Το σημαντικότερο είναι να τεστάρονται τα πιο συνηθισμένα, τα πιο standard use cases. Αυτά συνήθως έρχονται από τα specifications του business, του product ή οτιδήποτε. Απλά 100% code coverage δεν λέει τίποτα. Ο χρόνος που γράφουμε τα τεστ, εγώ προσωπικά δεν είμαι fan test-driven development ή οτιδήποτε. Αν μπορείτε να κάνετε test-driven development, κάντε το. Είναι πολύ καλό. Αν δεν μπορείτε, δεν τρέχει τίποτα. Σημασία έχει να υπάρχει ένα consistency, να μην μπαίνει κάποιο κομμάτι του κώδικα στο code base καινούριο από κάποιο PR και να χαμηλώνει το code coverage, αλλά κάθε φορά να προσπαθούμε να το αυξάνουμε ή να το κρατάμε τουλάχιστον το ίδιο. Και σιγά σιγά με τον χρόνο μπορούμε να φτάσουμε και σε ένα 100% code coverage. Πριν κλείσω την ομιλία αυτή, να σας πω για ένα επεισόδιο στο podcast, είναι το επεισόδιο 3. Έχουμε μια ωραία συζήτηση με τον Σταύρο Κορακηθάκη για testing. Είναι περίπου 35 με 40 λεπτά. Αν θέλετε και έχετε χρόνο, ρίξτε το μια ματιά και πείτε μου τη γνώμη σας. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.